βρισκόμαστε σε κάποιο δάσος. Βρισκόμαστε σε μία από τις δύο κεντρικές εισόδους της πόλης της Φλόρινας, στο πρώην στρατόπεδο Τάγαρη. Και πίσω μου αποτυπώνεται η εικόνα και ο τρόπος με τον οποίο η σημερινή Δημοτική Αρχή αξιοποιεί τα ακίνητα και τα οικόπεδα τα οποία έχει στην κατοχή της. Χωρίς σχέδιο, χωρίς κανένα πρόγραμμα. Έχουμε καταλάβει πώς πρέπει και με ποιο τρόπο θα αξιοποιήσουμε όλες τις περιοχές και όλα τα σημεία ενδιαφέροντος του Δήμου Φλόρινας και θα δημιουργήσουμε ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό πάρκο, το οποίο θα αξίζει για όλους τους φλωρινιώτες. Ένα πάρκο στο οποίο θα στεγάζονται και οι υπηρεσίες του Δήμου Φλόρινας με ένα καινούριο δημαρχείο που θα αξίζει στους πολίτες και θα είναι προσβάσιμο για όλους. Γιατί αξίζουμε να έχουμε ένα μητροπολιτικό πάρκο σε ένα σημείο της πόλης μας, το οποίο είναι σημείο αναφοράς. Παραμελημένα αυτοκίνητα, σκουπίδια, ένας απέραντος σκουπιδότοπος στην είσοδο της πόλης της Φλόρινας. Με όραμα, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι το εξής: ένα σύγχρονο δημαρχείο, ένας κήπος, ένα μητροπολιτικό πάρκο που θα παίζουν τα παιδιά μας και θα αποτελεί σημείο αναφοράς της Φλόρινας. Ένα όνειρο δεκαετιών που κανένας δεν σκέφτηκε να κάνει. Ένα όνειρο δεκαετιών που εμείς μπορούμε να το κάνουμε, εν αντιθέσει με τις έολες υποσχέσεις και τις λευκές επιταγές.